mother, I don't need anybody. No friend, no mother, I don't need anybody. Anyway, just tell me where I am from. Oh, and do you know who I am? Μοιάζει με κακόγουστο αστείο. Ο βασιλιάς του δάσους, ταπεινωμένος και κουρασμένος από την ασυνειδησία του ανθρώπου και την ανόητη διασκέδαση εις βάρος του, προσπαθεί να συνέλθει έκπτωτος από το φυσικό του χώρο. Και όμως το είδος του κινδυνεύει ακόμη. Οι αρκούδες χορεύτριες εξακολουθούν να υφίστανται στα Βαλκάνια. Το ίδιο και οι φυλακισμένες σε ζωολογικούς κήπους ή σε κλουβιά έξω από εστιατόρια των γειτονικών μας κρατών. Ευχή του Αρκτούρου και όλων μας είναι να κλείσει κάποτε τις πόρτες του. Γιατί αυτό θα σημαίνει ότι δεν θα υπάρχουν πλέον αιχμάλωτες αρκούδες. Βάσο, πόσα χρόνια λειτουργεί το καταφύγιο? Ο Αρκτούρος ιδρύθηκε από το 1992 και το καταφύγιο λειτουργεί από το 1994 με τις πρώτες αρκούδες χορεύτριες που πήραμε και είναι οι μόνιμοι πια κάτοικοι του καταφυγίου. Και οι αρκούδες αυτές έρχονται από όλη την Ελλάδα, από διάφορες περιοχές της Ευρώπης? Οι αρκούδες αυτές έρχονται από όλη την Ελλάδα και από όλη την Ευρώπη. Πρόκειται για ζώα που ήταν αιχμάλωτα σε αρκουδιάριδες, σε τσίρκο και σε ζωολογικούς κήπους ή μικρά ορφανά που βρέθηκαν στο δάσος χωρίς τη μητέρα τους και χωρίς να έχουν πάρει αυτή τη διετή εκπαίδευση που χρειάζεται για να μπορέσουν να επιβιώσουν μόνος τους στο δάσος. Έχουμε αρκούδες όλων των ειδών και έχουμε και 3 αρκούδες που τις πήραμε μικρά αρκουδάκια όταν γινόταν οι βομβαρδισμοί στο Βελιγράδι, στη Ιουγκοσλαβία, προκειμένου να τους γλιτώσουμε από κάποιο επικείμενο βομβαρδισμό εκεί. Μου φαίνεται ότι αυτή η εποχή πάντως είναι τόσο μακριά που είχαμε αρκουδιάριδες. Καθόλου μακριά δεν είναι και μάλιστα αυτό το καταλαβαίνουμε. Γιατί ακόμη προτίθενται επίδοξοι αρκουδιάριδες από τα Βαλκάνια, που ισχύει το έθιμο της αρκούδας χορεύτριας, να εισάγουν παράνομα αρκούδες στη χώρα μας. Καταρχάς, από ό,τι βλέπουμε, μπορούμε να εντοπίσουμε και διαφορετικές συμπεριφορές σε κάθε ζώο. Δηλαδή, όσο ζούμε εδώ μαζί τους, μπορούμε να καταλάβουμε ξεχωριστά πράγματα για την κάθε αρκούδα. Θα παρατηρήσουμε ζώα που είναι πιο κοινωνικά, που δεν φοβούνται τόσο την επαφή με τον άνθρωπο και που δεν αγχώνονται κατά συνέπεια τόσο πολύ από τη δική μας παρουσία. Και ζώα που προτιμάμε να είναι σε μέρη που είναι λίγο κρυμμένα από τους επισκέπτες. Τα ζώα που εμείς βλέπουμε λιγότερο στις ξεναγήσεις είναι αυτά που θεωρούμε ότι είναι και περισσότερο υγιή. Διότι αυτό που εξηγήσαμε για τη στερεοτυπική συμπεριφορά είναι αυτό που δεν εκφράζουν τόσο πολύ, δεν εκφράζουν τόσο πολύ άγχος στα ζώα που είναι μακριά μας. Τώρα έχουμε, ας πούμε, ζώα που είναι νεαρά και έρχονται πολύ κοντά μας, προτιμάνε την επαφή με τους ανθρώπους. Βέβαια, η επαφή με τους επισκέπτες είναι μόνο σε ένα μικρό κομμάτι του καταφυγίου. Δηλαδή, από τα 50 στρέμματα έχουμε μόνο ένα κομμάτι 100-150 μέτρα που μπορούν να δουν οι επισκέπτες. Ακριβώς για να μπορούν να έχουν και χώρους οι αρκούδες που να μπορούν να ηρεμούν, να μπορούν να φεύγουν μακριά από εμάς, να μην είναι συνεχώς κοντά μας. Και βέβαια και τα ωράρια, και με τα ωράρια βοηθάμε σε αυτό, γιατί δεν είμαστε συνέχεια πάνω από τα ζώα. Έχουμε κάποιες ώρες μεταξύ των ξεναγήσεων που οι αρκούδες μπορούν και ηρεμούν, δεν είμαστε από πάνω του συνέχεια. Ο πληθυσμός της αρκούδας στην Ελλάδα, είπαμε, είναι περίπου έτσι 200 άτομα, αλλά αξίζει να σημειώσουμε ότι είναι ένα μοναχικότατο ζώο και η κάθε μία έχει κάθε μία να ανταγωνιστεί την άλλη. Η πιο ισχυρή θα εκτοπίσει την άλλη από γύρω της, θα ανταγωνιστούν στο φαγητό και όλες μαζί ταυτόχρονα θα αποφύγουν τον άνθρωπο. Έτσι λοιπόν η αρκούδα ενδεχομένως ένα έτος, έτσι
με παλιές μετρήσεις που θυμάμαι να πω, μπορεί να χρησιμοποιήσει μια έκταση όσο είναι ένας νομός, από άκρη σ' άκρη, σε 12 μήνες. Περίπου αυτό μπορεί να είναι και 250 τετραγωνικά χιλιόμετρα για έναν αρσενικό μόνο του. Κάπως λιγότερο μπορεί να είναι για ένα θηλυκό με μικρά. Έτσι πρέπει να είναι 150. Οι τελευταίες ενδείξεις για το μέλλον της αρκούδας είναι ενθαρρυντικές. Ο ελεύθερος πληθυσμός έχει σταθεροποιηθεί και έχει επανεμφανιστεί σε περιοχές που ο κόσμος είχε ξεχάσει την ύπαρξή της. Χρειάζεται κατανόηση από την πλευρά μας και ψυχραιμία σε ενδεχόμενη συνάντηση. Ας μην ξεχνάμε ότι η γη που θεωρούμε ότι μας ανήκει αποτελεί ένα μόνο μέρος του τεράστιου χώρου που η αρκούδα ονομάζει σπίτι. Η διαφορά? Εμείς αναγνωρίζουμε τίτλους ιδιοκτησίας. Εκείνοι πάλι όχι.